αυτός που σωπαίνει. Το σούρου που έχει πάντα τη θλίψη ενός ατέλειωτου του χωρισμού. Κι εγώ έζησα σε νοικιασμένα δωμάτια, με τις σκοτεινές σκάλες τους που οδηγούνε άγνωστο πού, με τις μεσόκοπες πιτονικοκυρές που αρνούνται, κλαίνε λίγο και ύστερα ενδίδουν και τ' άλλο πρωί αερίζουν το σπίτι από τους μεγάλους στεναγμούς. Στα παλαιϊκά κρεβάτια με τα πόμολα στις τέσσερις άκρες πλάγιασαν και ονειρεύτηκαν πολύ περαστικοί αυτού του κόσμου και ύστερα αποκοιμήθηκαν, γλυκείς και απληροφόρητοι, σαν τους νεκρούς στα παλιά κημητήρια. Όμως εσύ σωπαίνεις. Γιατί δεν μιλάς? Πες μου, γιατί ήρθαμε εδώ? Από πού ήρθαμε? Και αυτά τα ιερογλυφικά της βροχής πάνω στο χώμα, τι θέλουν να πούν? Ο, αν μπορούσες να τα διαβάσεις, όλα θα άλλαζαν. Όταν τέλος ύστερα από χρόνια ξαναγύρισα, δεν βρήκα παρά τους ίδιους έρημους δρόμους, το ίδιο καπνοπολείο στη γωνιά και ολόκληρο το άγνωστο την ώρα που βραδιάζει.